Γεια σε όλους, όλες και όλα. Καλώς ήρθατε στο ταξίδι μας με προορισμό τη Σύρο. Παρακαλούνται οι επιβάτες να αφήσουν ανοιχτές τις ηλεκτρονικές συσκευές τους καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού. Ετοιμαστείτε για μπάνια, πάρτι, φαγητό και πολλά σκαλιά. Πάρα πολλά σκαλιά. Όχι, παιδιά, πάρα πολλά σκαλιά. Πάρτε κάτι να φάτε, καθίστε αναπαυτικά στις θέσεις σας και σας ευχόμαστε ένα όμορφο ταξίδι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και ένα follow στο Instagram. Καλά να περάσετε! Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει. Προσπαθεί η Χριστίνα εδώ και μισή ώρα να μας πείσει να πάμε Μύκονο μονοήμερη από τη Σύρο, το οποίο είναι 17 ευρώ, κάτι τέτοιο. Αλλά για να πάμε, θα πάμε τη μία μέρα το πρωί, γιατί πρωινό είναι το καράβι, και μετά θα φύγουμε την επόμενη μέρα το πρωί. Οπότε εμείς θα πρέπει όλη την μέρα να είμαστε στη Μύκονο. Εμείς τα παππούδια εδώ πέρα, οι δύο, με τη Χριστίνα που εντάξει είναι πιο, αλλά εμείς θα πεθάνουμε. Μα άμα το είχαμε κλείσει από νωρίς, θα πηγαίναμε. Επίσης, θα μπορούσαμε να πηγαίναμε την τελευταία μέρα και να φεύγαμε από εκεί, αν το είχαμε κλείσει σωστά. Αλλά. Με τις βαλίτσες, ναι. Δεν ακυρώνονται, έχει χρέος. Με τις βαλίτσες, πολύ. Α, είναι και οι βαλίτσες. Λοιπόν, είναι εδώ μια παρέα και κάνουν εδώ και πάρα πολλές ώρες μια συζήτηση με μια κυρία και τώρα της εξηγούν για τους πατουσάκηδες. Δηλαδή κάπως τέλος. Το πιο επικό. Η Δύση δεν κάνει... Η Δύση είπε ή η Φύση? Είπε η Φύση δεν κάνει ποτέ λάθος. Αλλά εγώ άκουσα η Δύση. Αλλά μάλλον είπε η Φύση. Και το ίδιο σωστά. Θεωρώ ότι είπε ότι έχω ζήσει, το έχει πει η Δύση. Φτάσαμε! Μύκονος! Πάμε προς το δωμάτιο και βλέπουμε μπροστά μας ότι πρέπει να ανέβουμε αυτό. Βλέπω. Τέλεια ρε εσύ. Καλά θα πάει αυτό με τις βαλίτσες στο χέρι. Πάμε. Έλα, στιγμές Παρισιού ζούμε πάλι. Πώς γίνεται καν να ανεβαίνουμε σκάλες και με το που ξανέβουμε να πρέπει να κατέβουμε άλλες? Και τώρα στρίβουμε. Δεν στρίβουμε, έλα. Αποκλείεται. Ευτυχώς να ανεβαίνουμε από εκεί. Από εδώ να φετωστώ. Τέλεια. Πάμε πάλι. Λοιπόν, μπήκαμε τώρα στο δωμάτιο, περιμένετε να σας το δείξω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπαίνοντας, εδώ είναι ο καναπές. Έχει αυτά εδώ τα διακοσμητικά, πολύ ωραίο. Και γράφει το Wi-Fi, έχουμε εδώ τηλεόραση. Αυτό εδώ, νομίζω ήταν καθρέφτης. Εδώ είναι η κουζίνα. Αχ, πάρα πολύ ωραίο. Ρε, τι ωραίες κούπες. Το από αυτή με τον Τάζ. Ψυγεία. Μας είπε ότι έχει νεράκι και μας έχει αφήσει και 2 μπύρες. Πάρα πολύ καλή κυρία. Εδώ η κουζίνα. Εδώ είναι. Εδώ που θα κοιμάμαι. Γίνεται κρεβάτι, θα το στρώνουμε. Ναι, ρε. Εδώ είναι η τουαλέτα, το μπάνιο. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είναι η ντουζιέρα. Και εδώ είναι το υπνοδωμάτιο. Άρα πολύ ωραίο είναι το υπνοδωμάτιο. Ρε, top είναι. Και έχει και καθρέφτη ολόσωμο. Ακραίο. Και βγαίνεις. Ρε, έχει όντως προτζέκτορα. Top. Και βγαίνοντας έξω, γιατί έδειχνες τις φωτογραφίες ότι μπορείς έξω να βάλεις προτζέκτορα και να δεις. Ναι, και έχουν όντως το προτζέκτορα. Εδώ είναι το μπαλκονάκι. Και εδώ είναι η θέα στην Άνω Σύρο. Εντάξει, είναι φανταστικό. Πάρα πολύ ωραίο δωμάτιο. Ρε, ακραία η θέα. Φανταστικό. Εμείς εδώ μεταξύ μας είχε πει ο άνθρωπος ότι είχε παίξει το κλειδί και ανοίξαμε άλλο σπίτι. Ανοίξαμε. Αλήθεια! Έλα να δοκιμάσουμε. Μας είχαν και άρρωσμα λουκουμάκια. Πολύ ωραία. Το από τα λουκούμια. Τριαντάφυλλα πρέπει να είναι αυτό που τρώω. Πολύ ωραία. Που λέτε ναι, και ανοίξαμε, μας είπε ότι έχει τα κλειδιά απ' έξω. Και εμείς βρήκαμε τα κλειδιά, ήταν έξω από μια πόρτα και ανοίξαμε και μπήκαμε σε ένα άλλο σπίτι. Το είδαμε ότι δεν είναι αυτό που είναι το δικό μας και απλά βγήκαμε. Έχουμε ετοιμαστεί τώρα, έχουμε βάλει το μαγιό μας και πάμε στην παραλία εκείνη. Και είμαστε τόσο κολόφερτοι που με το που ήρθαμε στο σταθμό των Τέλ ήταν ακριβώς το λεωφορείο που θέλαμε χωρίς να ξέρουμε. Χωρίς να έχουμε δει τα ωράρια και τέτοια. Και πληρώσαμε εδώ πέρα 1,5 ευρώ το εισιτήριο. Και πηγαίνουμε στην παραλία μας εδώ πέρα στο air condition. Τώρα εμένα ό,τι ώρα και να φύγει δεν με απασχολεί γιατί απλά καθόμαστε και είμαστε στο air condition. Έχουμε βγει από την παραλία, έχουμε φτάσει για αρχή. Ήμασταν μέσα 1,5 ώρα. Δεν ξέρω πόση ώρα είμαστε μέσα στην παραλία. Να σας τη δείξω λίγο. Είναι κάπως έτσι, εντάξει, δεν είναι κάτι το τρομερό, είναι μια απλή παραλία, έχει πάρα πολύ κόσμο, κομπλέ είναι.
Πήραμε τώρα σουβλάκια και έχουμε έρθει και έχουμε κάτσει στην παραλία Αστέρια. Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι έτσι ένα μικρό, έχει εκεί ένα τσιμεντάκι και μπορείς να κάτσεις. Κατεβαίνεις εδώ έτσι αυτά τα σκαλιά, εμείς έχουμε κάτσει εδώ. Και από εκεί έχει και κάποιες ομπρέλες να κάτσεις και είτε βουτάς είτε πας εκεί πέρα από τα σκαλάκια. Είναι πάρα πολύ ωραία, από πάνω φαίνονται και πάρα πολύ ωραία τα χρώματα. Πήγαμε στο σούπερ μάρκετ και εννοείται πάλι ανεβαίνουμε αυτά τα σκαλιά για να φτάσουμε σπίτι. Και έχουμε ανεβάσει άλλα. Για καντώ, ναι. Τέλος, αποκλείεται. Αποκλείεται. Και πέφτει. Ο κόσμος που τη βλέπει εκεί τι μπορεί να νομίζει. Τέλος. Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε από το σούπερ μάρκετ, θα σας κάνω ένα σούπερ μάρκετ haul. Πήραμε αυτήν εδώ την εξάδα, τα νερά. Έχουμε πάρει γενικά πράγματα τύπου για πρωινό. Και για έτσι να τρώμε φασουλακιούλες για το βράδυ, το απόγευμα και τέτοια. Έχουμε πάρει αυτά εδώ, τα Στεργίου pancakes, τα οποία είναι με πρωτεΐνη, είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι με γεύση caramel και salted butter, είναι φανταστικά. Έχουμε πάρει εδώ γιαουρτάκι, είναι αυτό το Activia με τα δημητριακά από πάνω, είναι top. Έχουμε πάρει αυτές εδώ τις πουτίγκες, τέλος, είναι με πρωτεΐνη. Έχουμε πάρει γεύση σοκολάτα και salted caramel, αυτά δεν τα έχω δοκιμάσει. Η Αναστασία πήρε αυτήν εδώ την κρέμα αυθεντικής συνταγής. Ροδόπι, έχουμε πάρει χυμούς, κομπόστα, έχουμε πάρει μελάκι και ροδάκινο, βερίκοκο, μια μαρμελάδα βερίκοκο. Πήραμε νεράκια να έχουμε γιατί παίρνουμε πάρα πολλά νεράκια και στο σούπερ μάρκετ έχει πολύ πιο φθηνά. Έχουμε πάρει μια τριάδα γιαούρτια. Τι άλλο έχουμε πάρει? Γενικά έχουμε κάνει τα ψώνια του μήνα εμείς εδώ πέρα. Έχουμε πάρει αυτά εδώ τα τυροπιτάκια, τα οποία είναι με φέτα και μυζίστρα. Έχουμε πάρει άλλον έναν χυμό με 9 φρούτα και 7 βιταμίνες. Αυτός πρέπει να είναι τύπου motion. Και έχουμε πάρει και άλλα 2 νεράκια. Τα εδώ έχουμε δώσει 37 ευρώ σύνολο. Εντάξει, καλά είναι. Να μας και δείτε ότι θα είμαστε εδώ πέρα 4 μέρες ουσιαστικά. Είναι πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα κάνουμε μπάνια και θα ετοιμαστούμε να πούμε βόλτα. Έχουμε ετοιμαστεί τώρα, η ώρα έχει πάει 11 και είπαμε να πάμε στην Ερμούπολη. Έχουμε βρει ένα μαγαζί, λέγεται Shell. Το έχουμε δει στο TikTok. Από τους κριτικούς του TikTok. Οπότε θα κάνουμε για αρχή μια βόλτα. Ναι, πραγματικά μετά από 20 χρόνια που κατεβαίνουμε σκάλες, βγήκαμε στον κόσμο. Θα κάνουμε τώρα μια βόλτα στην Ερμούπολη και πάμε μετά στο μαγαζί να δούμε αν μας αρέσει. Απ' την άλλη. Σήμερα, επειδή είμαστε γενικά από το πρωί κουρασμένοι, γιατί θα πάμε να κάνουμε κάτι λίγο πιο χαλαρό. Και αύριο θα ξεκινήσουμε. Αύριο είναι η μέρα του πάρτι. Φύγαμε και ήρθαμε τώρα να πάρουμε παγωτό. Εγώ πήρα ντουμπάι και γιόγκορτα μαρένα, κάτι τέτοιο τι πήρες? Εγώ πήρα λότους και στερτσετέλα. Χριστίνα, cheesecake και κάτι. Είναι προσβασμένο και είναι το πιο ωραίο παγωτό στο ξύλο. Αυτό, ναι, πάρα πολύ ωραίο. Μπήκαμε σε ταξί για να γυρίσουμε πίσω. Είναι τύπου 2 λεπτά μετά από το προηγούμενο πλάνο. Μέσα σε 2 λεπτά φτάσαμε. Κάναμε μια διαδρομή. Πόσα λεπτά γράφει το Maps? Μια διαδρομή τύπου 5-6 λεπτά την κάναμε σε 2 λεπτά. Ο τύπος έτρεχε. Νομίζαμε ότι θα πεθάνουμε τύπου. Απλά θα ξεραθούμε στον ύπνο γιατί είμαστε με 3 ώρες ύπνο ο καθένας. Οπότε λέμε αύριο. Φυσικά έξω. Λοιπόν, η ώρα έχει πάει 2 και 4. Εμείς ψύχρεμοι τώρα φύγαμε από το σπίτι. Εντάξει, ξεκουραστήκαμε τουλάχιστον γιατί ήμασταν με 3 ώρες ύπνο ο καθένας. Η άλλη έκανε μάθημα και κοιμότανε. Και πηγαίνουμε τώρα, κανονικά θα πηγαίναμε στις Αγκαθόπες που είχε ένα τύπου. Αγκαθοπές. Που είχε ένα beach party, κάτι είχε. Τελικά δεν θα πάμε γιατί είναι αύριο αυτό. Και θα πάμε σήμερα στο Γαλισάντο. Μεταξύ έχω γενέθλια να πούμε σε αυτό το σημείο. Δεν το έχω πει αυτό. Τέλεια. Αυτό, τέλος. Φτάσαμε μόλις. Το κτέλ μας αφήνει ακριβώς έξω από την παραλία. Περιμένετε να σας τη δείξω. Είναι αρκετά ωραία. Πιο ωραία από την Κίνηθες. Είναι έτσι εδώ, έχει ξαπλώσεις. Από εκεί έχει και κάποια πιο ελεύθερα σημεία. Έχει να βάλεις τη δική σου. Είναι πάρα πολύ ωραία και η θάλασσα μέσα. Λοιπόν, είμαστε τόσο τυχεροί που βρήκαμε ομπρελίτσα. Έχουμε βάλει εδώ πέρα την ψάθα μας και την πετσέτα και έχουμε κάτσει. Μας είπαν ότι έχει 30 ευρώ το σετ, αλλά εντάξει είναι κομπλέ για νησί, αλλά εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ αχρίαστα αυτά να δώσει σε ομπρέλες. Εντάξει, μπορείς να πάρεις την ψάθα σου να πας να κάτσεις σε μια σκιά. Όλη και κάποια σκιά θα βρεις.
Αυτό. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Η θάλασσα είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει κυματάκια, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ από τη χθεσινή. Ναι. Και είναι και έτσι πιο μικρή, πιο μαζεμένη. Με το που ήρθαμε κιόλας, το μπαράκι από δίπλα παίζει φουρέιρο. Δηλαδή, εντάξει, αν δεν είναι αυτό το σημάδι μας, ποιο είναι? Είναι το δώρο μου για τη γενέθλιά μου. Το θέμα ήταν να έρθει εδώ η φουρέιρο μας κάνει συναυλία. Αυτό δεν μου το κανονίσατε. Έλα. Ακούς? Νικό. Έλα να τα απλώσεις, εντάξει. Να ζήσεις Νίκο και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε να ένας ο φως. Ευχή πρώτα. Χρόνια πολλά. Τώρα είμαστε στο σπίτι, δεν έχω τραβήξει τίποτα από την παραλία και μετά θα δείτε μόνο την έκπληξη που μου κάνανε. Εγώ τίποτα, χαμπάρι δεν είχα καταλάβει, δεν είχα πάρει. Τώρα έχουμε ετοιμαστεί, έχουμε βάλει τα καλά μας και θα πάμε για αρχή στην Άνω Σύρο να δούμε έτσι, καταρχάς να φάμε, γιατί είμαστε νηστικοί, δεν έχουμε φάει τίποτα όλη μέρα, έχουμε φάει κάτι γιαουρτάκια το πρωί και μετά 3 τυροπιτάκια ο καθένας και αυτό είναι το φαΐ μας για σήμερα και έχει πάει 10 η ώρα, 11 βασικά, 11 παρα 5 είναι η ώρα. Και θα πάμε να φάμε για αρχή στην Άνω Σύρο και μετά θα πάμε για ποτάκι στην Ερμούπολη. Θα πάμε και αύριο Άνω Σύρο, τώρα θα πάμε να κάνουμε έτσι μια αναγνωριστική. Αυτά θα σας δείξω γενικά, δεν έχουμε ιδέα σε ποια μαγαζί θα πάμε, θα το βρούμε. Εμείς ψύχρεμοι έχουμε πάρει αυτά και περιμένουμε άλλα 2 πιάτα. Το μαγαζί είναι πάρα πολύ ωραίο. 2 πιάτα περιμένουμε. Το κοτόπουλο και το κεμπάπ. Είναι κάπως έτσι, είναι πολύ ωραίο. Ήρθε και το κοτόπουλο και το μπουζολάκι, εντάξει είναι όλα top. Μας έφεραν και κερασμό, σορμπέ, λεμόνι. Πώς λέγεται το μαγαζί? Νομίζω να χωρίζεις, κάπως έτσι. Όλα πολύ ωραία και το φαγητό και επίσης και πολύ καλές τιμές. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και πάρα πολύ ευγενικό προσωπικό. Είναι πεπόνι, όχι λεμόνι. Μια μικρή διόρθωση. Το πεπόνι. Ναι, δεν πεπόνι. Τον άποδο αυτό που είπες νομίζω. Ναι, αλλά νιώσω ότι νιώθω, δεν το πες. Νιώσω ότι... Τελείωσε αυτό το βασανιστήριο. Θεέ μου. Ρε, πονάνε τα πόδια μου. Δεν ακούω τίποτα. Ή εγώ είμαι πολύ παππούς, ή δεν ξέρω. Ή εγώ είμαι πολύ παππούς. Ρε, δεν ξέρω πώς περνάτε. Δεν ξέρω πώς περνάει ο κόσμος καλά στα κλαμπ όταν είναι όλο ο ένας πάνω στον άλλον, σε σπρώχνουν. Δεν μπορείς να κουνηθείς. Μου φαίνεται βασανιστήριο. Βασανιστήριο μου φαίνεται πραγματικά. Και κάτσαμε επιτέλους να φάμε και έχει ακραία θέα από το δωμάτιο. Καλημέρα, άλλη μια μέρα που κατεβαίνουμε όλες τις σκάλες της Σύρου και πηγαίνουμε τώρα στα κτέλ. Περιμένετε γιατί πολύ φασαρία. Και σήμερα θα πάμε στην παραλία Αγκαθοπές. Εν τέλει δεν πήγαμε χθες, πήγαμε στο Γαλισσά, δεν θυμάμαι αν τα έχω πει όλα αυτά. Θα σας δείξουμε πως είναι, υποτίθεται ότι είναι από τις πιο ωραίες της Σύρου. Εντάξει, γενικά μέχρι στιγμής δεν έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες, είναι ok, παραλίες δεν είναι κάτι το τρομερό που δεν θα βρεις κάπου αλλού. Θα δούμε σήμερα και εκεί πως θα είναι, έχει και ένα beach party. Η άλλη μόλις πήγε να πέσει, δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Τέλεια ρε, εσύ στο ίσιο με το μεταξύ έτσι, να πω ότι έπεφτε στα σκαλιά. Το φλαγκάκι δεν είναι για να το περπατάζουμε παντόφλες. Εντάξει, είναι κόστρωτο. Ήρθαμε τώρα σε ένα beach bar και έχουμε κάτσει που υποτίθεται ότι είχε κάτι σαν πάρτι. Κανένα πάρτι, έτσι. Πού και πέρα. Εγώ έχω πάρει καφέ, τα κορίτσια έχουν πάρει ποτό. Ελπίζω μετά να πάμε για μπάνιο. Το μαγαζί λέγεται Ονό, κάπως έτσι, θα το γράψω εδώ. Ωραία είναι.
Οριακά πάνω φουρέιρα βάζει το μαγαζί, έτσι. Η ώρα έχει πάει 8, εμείς είμαστε ακόμα εδώ πέρα. Το πάρτι ακόμα συνεχίζεται. Είναι εκεί πέρα ο κόσμος, χορεύουν, τραγουδάνε και περνάνε καλά. Και θέλει η Αναστασία τώρα εδώ πέρα να βγάλουμε φωτογραφίες για να φανούν τα τατουάζ της, τα οποία είναι ψεύτικα. Θες να μας δείξεις τα τατουάζ σου? Δεν θα μας τα δείξεις. Ήρθαμε 10 λεπτά μετά την άφηξη κανονικά του κτέλ. Όλες τις μέρες είχε αργήσει το λιγότερο 20 λεπτά και σήμερα ήρθε στην ώρα του. Δηλαδή, τραγικό. Έχουμε γυρίσει στο ξενοδοχείο. Να πω ότι το κτέλ άργησε μισή ώρα από την... Υποτίθεται πρέπει να ερχόταν που έχω καεί πίσω πάρα πολύ. Έπρεπε να έρθει 9, ήρθε 9.30. Φτάσαμε αργά. Θέλαμε να πάμε στην Άνω Σύρο που σας είχα πει για να φάμε. Εν τέλει, δεν πήγαμε στην Άνω Σύρο για να φάμε. Πήγαμε βασικά και πήραμε σουβλάκια από ένα μαγαζί, λέγεται το Γνήσιον. Πάρα πολύ ωραίο σουβλάκι. Είχαμε ξαναπάρει και την πρώτη μέρα. Όντως πολύ ωραίο σουβλάκι. Δηλαδή, αν έρθετε να το επισκεφτείτε, αξίζει πάρα πολύ. Και γενικά έχει αρκετό κόσμο. Βέβαια, τελειώνουν πάρα πολύ γρήγορα οι παραγγελίες, οπότε δεν θα περιμένετε. Και είπαμε να πάμε στην Άνω Σύρο απλά για ποτάκι. Είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Τύπου, εγώ θέλω απλά να κάτσω να κοιμηθώ. Αλλά εντάξει, δεν την έχουμε δει και πολύ την Άνω Σύρο. Δηλαδή, χτες δεν την είδαμε και πάρα πολύ. Οπότε τώρα αναγκαστικά πρέπει να ετοιμαστούμε και να πάμε στην Άνω Σύρο. Εντάξει, αναγκαστικά το λέω τώρα. Καταλαβαίνετε, θέλω. Κατά βάθος. Κατά πολύ βάθος. Τώρα έχουμε ετοιμαστεί. Η ώρα έχει πάει 1, έτσι. Εμείς τώρα βγαίνουμε από το σπίτι μας. Θέλω να δω τι θα βρούμε ανοιχτά. Η Χριστίνα σε όποιο μαγαζί περνάμε και μας μιλάνε και μας λένε θέλετε να καθίσετε εδώ, λέει ναι, ωραία, θέλετε να καθίσουμε εδώ. Και λέει εμείς, ωραία, πάμε να κάνουμε μια βόλτα πρώτα. Και στο δεύτερο, ναι. Στο τέλος, όντως αυτό ήταν αρκετά ωραίο. Καθίσαμε σε ένα μαγαζί το οποίο λέγεται κάπως, θα σας το γράψω εδώ, δεν μπορώ να το διαβάσω, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι κάπως έτσι το μαγαζί. Και από εδώ έχει θέα, όλη τη Σύρο, είναι φανταστικά. Εγώ παίρνω μοσχάτο, η Αναστασία παίρνει ένα λευκό καρασί και η Χριστίνα ένα κοκτέιλ. Άσχετοι ο καθένας μεταξύ του, Παλώμα. Είμαστε σε άλλη παρέα ο καθένας. Το Μαλούμα τον έχω δει από κοντά. Αλήθεια. Σοβαρά. Ναι. Σε ένιαξε. Ήρθε και μας πήρε ταξί βανάκι, ένα μαύρο έτσι μεγάλο. Και λέει αποκλείεται τώρα αυτό. Και όντως εν τέλει είχε έρθει για μας. Όντως και πάρα πολύ καλός και μας πήρε εντωμεταξύ τόσο καιρό. Μας έπαιρναν 6 ευρώ και λέγαμε ότι θα είναι για μια απόσταση τύπου 3 λεπτών, ας πούμε. Και λέγαμε ότι θα είναι στάνταρ. Αλλά αυτός μας πήρε 5, οπότε δεν είναι στάνταρ. Απλά οι άλλοι μας έκλεβαν ωριακά. Και αυτός μας πήρε λιγότερο. Είχαμε και έναν ξινό, ναι, αυτό δεν σας το έχω πει. Ο οποίος πήγε σε άλλη τοποθεσία και μετά μας πήρε τηλέφωνο και μας. Κάπως συνεννοηθήκαμε τέλος πάντων για το που να έρθει και τέτοια και μας χρέωσε 1 ευρώ, λέει, παραπάνω για το τηλεφώνημα. Μάλλον για το ότι μας πήρε τηλέφωνο. Ό,τι να είναι. Για δικό του λάθος εντωμεταξύ. Διδασκά για λάθος της εταιρείας, ξέρω εγώ, που τους είπαμε άλλη τοποθεσία. Που κατάλαβαν αυτή η άλλη τοποθεσία. Και επιτέλους γυρίσαμε σπίτι να κοιμηθούμε. Δεν αντέχω. Νιστάζω. Θα φάω πρώτο το γλυκό το οποίο έχει μείνει από χθες και μετά θα κοιμηθούμε. Καλημέρα. Φύγαμε τώρα από το δωμάτιο. Εν τω μεταξύ. Έχουμε συνεννοηθεί με τον ιδιοκτήτη του Airbnb και έχουμε αφήσει. Τι θα γίνει, θα τραγουδάς πίσω από το βίντεο τώρα. Εν τω μεταξύ, έχουμε συνεννοηθεί με τον ιδιοκτήτη και έχουμε αφήσει τα πράγματα στο δωμάτιο με τις βαλίτσες γιατί δεν είχε κάποια άλλη κράτηση σήμερα. Οπότε μας είπε, ξέρω εγώ, να το αφήσουμε εκεί. Πάρα πολύ καλός και είχε έρθει η μαμά του, μας καθάριζε, μας μιλούσαν πάρα πολύ καλοί όλοι και πάρα πολύ ωραίο το δωμάτιο. Και τώρα θα πάμε στο Γαλισσά, θα πάμε για Αγκαθοπές. Και τώρα θα πάμε Αγκαθοπές, εκεί που είχαμε πάει και χθες. Σήμερα φεύγουμε 9 η ώρα το βράδυ, οπότε μέχρι εκείνη την ώρα θα είμαστε στην παραλία. Μετά θα γυρίσουμε. Το μεταξύ δεν είναι το καράβι, έρχεται και πιο νωρίς, οπότε θα μπορούμε να είμαστε νωρίτερα να περιμένουμε κτλ. Και να μπούμε μέσα, γιατί κάνει στάση. Οπότε θα έρθει τύπου για 10 λεπτά. Άρα εμείς μέχρι τις 10 παρά 10 που φεύγουμε έχουμε όλη τη μέρα. Και πάμε τώρα να προλάβουμε το κτέλ. Εν τω μεταξύ, πάρα πολύ οικονομικά τα κτέλ στην Σύρο. Δίνουμε 1,5 ευρώ τη φορά. Είναι πάρα πολύ οικονομικό. Δηλαδή στην Κρήτη που είχα πάει πέρυσι, δίναμε πολλά παραπάνω. Πολύ καλό αυτό. Αν εξαιρέσεις ότι όταν θέλουμε να γυρίσουμε έρχονται μετά από μισή ώρα, κατά τα άλλα πολύ καλά. Αν κάτι σίγουρα δεν θα μου λείψει από τη Σύρο είναι τα σκαλιά εδώ πέρα που μας έχουν βγάλει την ψυχή. Να δω τι θα κάνουμε μετά με τις βαλίτσες.
Και είμαστε για άλλη μια φορά κολόφερτη που έχουμε βρει αμπρέλα και έχουμε βάλει τα πράγματά μας. Οπότε σήμερα εγώ αυτή τη στιγμή θέλω απλά να κάτσω να ξαπλώσω και να μην ξανασηκωθώ ποτέ. Είμαι στην Αμαδαρδί, έχουμε πάρει όλοι κοντοπουκές. Θα σας το δείξω, ελπίζω να είναι ωραίες. Γιατί είναι και πανάκριβο το μαγαζί. Μόλις ήρθαν, εντάξει είναι πολύ ωραίες όμως, φαίνονται πολύ ωραίες. Έχουμε και πάρα πολύ ωραία. Φύγαμε τώρα και τώρα ξεκινάει το βασανιστήριο γιατί πρέπει να πάμε στο κέντρο, να θέλουμε να βρούμε κάτι σουβενίρ και τέτοια. Και μετά πρέπει να πάμε να πάρουμε τις βαλίτσες μας. Στις 8, έχει πάρα πολύ ζέστη, θα πάμε να πάρουμε τις βαλίτσες μας 8 η ώρα. Και μετά το καράβι μας φεύγει στις 9:50, δηλαδή 10 παρα 10. Οπότε εμείς για 2 ώρες θα είμαστε με τις βαλίτσες μας και θα περιφερόμαστε. Ρε η Χριστίνα μόλις χωρίς καμία ντροπή έκλειψε το δάλιρο από μια τουρίστρια. Ντροπή, εντάξει. Και γιατί το έκλειψε από τα χέρια. Γιατί ήμασταν στο κτέλ και έπεσε στα πόδια της Χριστίνας ένα τάλιρο. Και εγώ απλά βλέπω ένα τάλιρο στα πόδια της Χριστίνας και της λέω είναι δικό σου και νόμιζε η Χριστίνα ότι είναι δικό της. Και το πήρα, αλλά εν τέλει δεν ήταν δικό της. Οπότε έκλειψε από μια τουρίστρια τα λεφτά της. Αυτό ήταν ο τίτλος του βίντεο. Κλέψαμε τα λεφτά. Τέλος. Γίναμε κλέφτες στη Σύρο. Τι ταλαιπωρία είναι αυτή με τα σκαλιά, Παναγία μου. Τελευταία φορά που ανεβαίνουμε αυτά τα σκαλιά είναι. Πάμε τώρα στο δωμάτιο να πάρουμε τις βαλίτσες μας. Ήρθαμε πάλι για παγωτό στο μαγαζί που είχαμε φάει και τις προάλλες, παιδιά. Έχει top παγωτό, έχει πάρα πολλές γεύσεις. Το τσουρέκι θέλω να δοκιμάσω. Το είδα τώρα και το ψιλοζήλεψα. Αλλά έχει κανέλα και μαστίκα. Ωραία, καλά. Τέλος πάντων. Ναι, εγώ τώρα πήρα μπανόφι και αμαρένα αυτό που είχα πάρει και την προηγούμενη φορά. Πάρα πολύ ωραίο. Αν έρθετε Σύρο, να έρθετε σε αυτό το παγωτζίδικο top. Λοιπόν, τώρα πήραμε και σουβλάκι. Εμείς θα χεστούμε κανονικότητα μετά όσο που έχουμε πάει. Και περιμένουμε τη Χριστίνα, η ώρα είναι και 36 και το καράβι θα και 50 και δεν είμαστε καν δίπλα στο καράβι, ας πούμε, για να πούμε. Έχουμε ένα περπατηματάκι 6-7 λεπτών, πόσο να είναι, λιγότερο, πολύ λέω. 6 λεπτών. Ναι. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο το προλαβαίνουμε. Προφανώς δεν βρήκαμε να κάτσουμε πουθενά και έχουμε κάτσει εδώ πέρα. Έχουμε πάρει κάτι καρεκλίτσες. Έχουμε πάρει από εκεί και έχουμε κάτσει τώρα εδώ πέρα αυτά τα καημένα χωρίς καν τραπεζάκι μπροστά. Αγαπώ το καράβι, γιατί νιώθεις την αλμύρα στην... Ταξιδεύει το σώμα αλλά και η ψυχή. Γυρίσαμε. Στενάχωρο. Λοιπόν, είναι η επόμενη μέρα. Έχω γυρίσει τώρα. Έχεις πάει και για μπάνια, Έχω, ναι. Χθες γυρίσαμε 2 η ώρα το βράδυ σπίτι. Ήμουν πτώμα, δεν υπήρχε. Γύρισα, έκανα μπάνιο, πέθανα. Εν τω μεταξύ στο καράβι έρχονται 2 Τι θα γίνει τώρα? Έρχονται 2 κοπέλες και μου κάνουν εσύ κάνεις συνταγές στο TikTok. Λέω εκείνη τη στιγμή τέλος. Γιατί έχω κάνει, στο βίντεο που έχω κάνει εδώ πέρα για το που έκανε συνταγές του Μάξιμου, θα πέσει εδώ πέρα καρτούλα να το δείτε. Τα είχα κάνει και TikTok και είχαν δει αυτά και μου λέει: έχω αποθηκεύσει τα βίντεο σου για να τα φτιάξω. Αλλά εν τέλει δεν τα έχω φτιάξει ποτέ και κάναμε συζήτηση γι' αυτό. Έκλαψα εκείνη τη στιγμή. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βιντεάκι. Ήταν πάρα πολύ ωραία η Σύρος. Γενικά θα σας έχω κάτω στην περιγραφή ό,τι μπορούσα να βρω από μαγαζιά, το Airbnb, γενικά ό,τι πληροφορίες μπορεί να χρειαστείτε. Αν σας αρέσει το οτιδήποτε από αυτά που έχουμε δείξει στο vlog. Και αυτά, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, κατεγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι να σε ειδοποιήσει για τα επόμενα βίντεο που ανεβάζω κάθε Τρίτη και Παρασκευή στις 4 το μεσημέρι. Και αυτά, bye!